Στην τηλεφωνική μας γραμμή, όπως είχαμε πει και προηγουμένως, πριν τις ειδήσεις, είναι ο αντιδήμαρχος οικονομικών του Δήμου Πειραιά, ο Χαράλαμπος Τουμπέκης, ο οποίος θα μας πει, για τον οποίο θα ρωτήσουμε καταρχήν να μας πει τι προβλέπουν οι νέες ρυθμίσεις για τις οφειλές των δημοτών στους Δήμους. Κύριε Τουμπέκη, καλή σας μέρα καταρχήν. Καλημέρα σας, κύριε Παρασκευά, και καλημέρα στους ακροατές του καλαλιού του Πειραιά μας. Να είστε καλά. Μας ακούτε από ό,τι καταλαβαίνω, γιατί είχαμε μιλήσει και προηγούμενο στο τηλέφωνο και είχαμε πει τις τελευταίες μέρες έχει βγει μια είδηση, κυκλοφοράει πάρα πολύ ευρέως, ότι θα γίνουν ρυθμίσεις στις οφειλές των δημοτών προς τους Δήμους και φυσικά και στο Δήμο του Πειραιά, έτσι δεν είναι? Τι έχετε να μας πείτε για αυτό, που είσαστε και ο καθήλων αρμόδιος, γι' αυτό θα σας ρωτάω. Κύριε Παρασκευά, μπορώ να πω ότι η κυβέρνηση, στην προσπάθειά της να διευκολύνει τους πολίτες να χρησιμοποιήσουν τις οφειλές τους προς τους Δήμους, προχώρησε μέσα αριθμίσεων που ψηφίζονται από την Βουλή. Μάλιστα. Σύμφωνα με τις ρυθμίσεις αυτές, όσοι οφείλουν, είναι ευνοϊκές καταρχήν. Ναι. Σύμφωνα με τις ρυθμίσεις αυτές, όσοι οφείλουν μέχρι 50.000 ευρώ θα έχουν τη δυνατότητα να εξοφλήσουν σε 24 δόσεις την οφειλή τους με απαλλαγή των προσαυξήσεων κατά 80%. Όσοι οφείλουν από 5 έως 10.000 ευρώ θα μπορούν να εξοφλήσουν την οφειλή τους σε 48 δόσεις με μείωση των προσαυξήσεων κατά 50%. Όσοι οφείλουν από 10.000 έως 20.000 ευρώ θα μπορούν να πληρώσουν σε 72 δόσεις με μείωση των προσαυξήσεων κατά 30%. Και για όσους οφείλουν πάνω από 20.000 οι δόσεις θα γίνουν 100 και οι προσαυξήσεις θα μειωθούν κατά 10%. Μάλιστα. Προϋπόθεση για όλες αυτές τις ρυθμίσεις βέβαια θα είναι οι δόσεις να μείνουν μικρότερες των 100 ευρώ. Μάλιστα. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι οι ενδιαφερόμενοι για να υπαρχθούν σε αυτές τις ρυθμίσεις θα πρέπει να καταθέσουν τη σχετική αίτηση στο Δήμο εντός 4 μηνών από τη δημοσίευση του νομοσχεδίου στο οποίο περιλαμβάνονται αυτές οι ρυθμίσεις. Μάλιστα. 4 μήνες περιθώριο δηλαδή έχουμε για να μπούμε στις ρυθμίσεις. 4 μήνες. Αυτό πρέπει να το γνωρίζουν, να το γνωρίζει ο κόσμος. Μάλιστα. Οφείλω όμως να πω σε αυτό το σημείο ότι όποια μέτρα και ας ληφθούν, όταν ο πολίτης είναι άνεργος, έχει κλείσει το μαγαζί του και δεν έχει ούτε να φάει, αυτά τα μέτρα δεν μπορούν να αποδώσουν και δεν πρόκειται να αποδώσουν. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια που λέτε. Διότι εκείνο που προέχει για μένα, κύριε Παρασκευά, είναι να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις ώστε ο κόσμος να μπορέσει να πάρει κάποιες ανάσες για να αποκτήσει τη δυνατότητα να πληρώσει τις όποιες ρυθμίσεις. Ακριβώς. Μέχρι να γίνει όμως αυτό, πρέπει όλοι εμείς και ιδιαίτερα εμείς στο Δήμο Πειραιά πρέπει να σταθούμε δίπλα στον πολίτη που υποφέρει. Και αν είναι δυνατόν να παγώσουμε κάθε διαδικασία αναγκαστικής σύσπραξης των οφειλών του, αφού ούτως ή άλλως δεν μπορεί να τις τακτοποιήσει. Ο κόσμος βρίσκεται σε τραγικά αδιέξοδα και δεν είναι ανάγκη να τα μεγενθύνουμε. Ναι. Εμείς, ως Δήμος Πειραιά, ο Δήμαρχος, πάνω απ' όλα, η Δημοτική Αρχή, αλλά και οι εργαζόμενοι, φροντίζουμε με κάθε τρόπο να συμπαραστεκόμαστε στους δημότες μας, στους γειτονές μας, στους συνανθρώπους μας και να μην τους πιέζουμε μέχρι το πλαίσιο βέβαια που ορίζουν οι νόμοι, αλλά και πέραν από αυτό μερικές φορές, γιατί πάνω απ' όλα για μας είναι η κοινωνία, είναι ο άνθρωπος. Κύριε Παρασκευά, με τον τρόπο αυτό έχουμε καταφέρει να διευκολύνουμε εκατοντάδες συμπολίτες μας που αντιμετωπίζουν τραγικές δυσκολίες και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Το σημαντικότερο, πιστεύω, για τον καθένα σε όποια θέση και αν βρίσκεται, είναι να κινείται πάντα με γνώμονα πώς θα είναι περισσότερο χρήσιμος για τον διπλανό του. Ρυθμίσεις έγιναν στο παρελθόν, έγιναν τώρα και θα γίνουν και άλλες. Οι ρυθμίσεις όμως αυτές αφορούν αριθμούς. Και οι αριθμοί, κύριε Παρασκευά, δεν έχουν ψυχή. Οι άνθρωποι έχουν. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε πάντα δίπλα τους. Έτσι ακριβώς. Είπατε μεγάλες αλήθειες τώρα, όπως και να το κάνουμε. Βέβαια. Κύριε Τουμπέκη, ήθελα να σας πω ότι αυτά που λέτε είναι καταπληκτικά. Όμως, ο Δήμος Πειραιά έχει τέτοιους ανθρώπους που χρωστάνε 5, 10, 20 και 100.000.
Έχετε μέσα δηλαδή στην κατάσταση την οικονομική τέτοιους ανθρώπους? Βέβαια. Και πάρα πολλούς βέβαια. Και πάρα πολλούς. Που οφείλουν από τι δραστηριότητες, αν επιτρέπετε? Από όλες τις δραστηριότητες. Από αποκλήσεις, από τραπεζοκαθίσματα, από πρόστιμα. Μάλιστα. Και αυτά είναι χρέη που έχουν από παλιά. Δεν σημαίνει ότι συμβαίνει κάτι τώρα. Ναι. Οι ρυθμίσεις αφορούν όλα τα χρέη, και τα παλιά χρέη μιλάμε. Βεβαίως. Είπατε μια κουβέντα η οποία νομίζω ότι είναι κομβική. Πολλοί κόσμος έχει μπει στην ανεργία. Δεν έχει να φάει το απλό, γι' αυτό άλλωστε και ο Δήμος και η Εκκλησία στον Πειραιά και σε πολλούς άλλους Δήμους έχουμε φτάσει στα συσίτια και τα λοιπά. Είναι γνωστά πλέον και στον κόσμο, έτσι. Αυτό το πάγωμα που λέτε ίσως θα ήταν κάτι το καλύτερο. Φυσικά βλέπω τις ρυθμίσεις εδώ μέχρι 5.000 με 80% απαλλαγή, σημείωσα εδώ που είπατε, είναι κάτι. Όμως αυτό το πάγωμα σε αναγκαστική ίσπραξη το εγγυάται ο Δήμος Πειραιά? Κοιτάξτε κάτι να δείτε. Αυτό όπως είπα και πριν, θα ήταν το ιδανικό, έτσι δεν είναι? Θα ήταν το ιδανικό. Υπάρχει και νομοθεσία που τα απαγορεύει. Όταν σου λέει νομοθεσία, Υπάρχει νομοθεσία. Εμείς κινιόμαστε βάσει της νομοθεσίας. Σίγουρα είναι δύσκολες στιγμές. Είναι δύσκολες στιγμές για τον κόσμο. Ο κόσμος καθημερινά αντιμετωπίζουμε καταστάσεις ανθρώπων που ενώ ήντουσα σε εξαιρετικό οικονομικό επίπεδο, ζούσαν μια άνετη ζωή, έχουν φτάσει σε τραγικό σημείο, σε εξαθλίωση. Αυτοί οι άνθρωποι για διάφορους λόγους έχουν οφειλές. Και δεν σημαίνει ότι έχουν μόνο το Δήμο. Έχουν σε ταμεία, σε ασφαλιστικά ταμεία, στη ΔΕΗ, στην εφορία. Δεν είναι μόνο οι οφειλές προς το Δήμο. Η κυβέρνηση οφείλει, και πιστεύω ότι παρακολουθεί αυτό που συμβαίνει, και οφείλει να κάνει και άλλα μέτρα. Και ακριβώς, όπως είπατε, πάγωμα των οποιοδήποτε κατασχέσεων, οτιδήποτε, και πάνω σε αυτό εμείς πορευόμαστε και σε αυτό προσπαθούμε να ακολουθήσουμε τον κόσμο και να είμαστε κοντά του. Κύριε Τουμπέκη, αν κάποιος πολίτης που νομίζω ότι ακούνε και Κανάλι 1 και εμάς λίγο εδώ την Κυριακή θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας με κάποια υπηρεσία, σε ποιο τηλέφωνο μπορεί να επικοινωνήσει με τις υπηρεσίες, να ρωτήσει για όλα αυτά τα πράγματα και να λύσει το πρόβλημά του? Σημειώστε, να αναφέρω το τηλέφωνο 2132 022 761 και 762. Είναι το τηλέφωνο, το γραφείο μου είναι πάντα ανοιχτό, και το γραφείο μου και τα τηλέφωνα για οποιονδήποτε θέλει οποιαδήποτε απορία και οποιαδήποτε πληροφορία. 2132 02 21, επαναλαμβάνω, 2132 022 761 και 762. Πολύ ωραία. Μπράβο. Για οποιοδήποτε έχει χρέη στο Δήμο Πειραιά, από οποιαδήποτε αιτία, έτσι? Ακριβώς, και από ό,τι κατάλαβα, από οποιοδήποτε ποσόν, γιατί ξεκινάτε από χαμηλά και φτάνετε μέχρι και αρκετά μεγάλα, με τις ιδιομορφίες του κάθε ποσού. Ακριβώς έτσι. Υπάρχει κόσμος ο οποίος έχει κάνει κάποιες ρυθμίσεις. Με τις νέες ρυθμίσεις μπορούν να προσαρμοστούν αυτές οι παλιές ρυθμίσεις σε κάτι πιο ευνοϊκό για αυτούς. Αυτό πρέπει να το δούμε. Μπράβο. Γι' αυτό λέμε ότι καλό είναι, χρήσιμο είναι να πάρουν ένα τηλέφωνο, να ενημερωθεί ο κόσμος, να δει πού μπορεί καλύτερα να καταλήξει και να εξυπηρετηθεί και αυτός, και φυσικά να κάνετε και εσείς τη δουλειά σας καλύτερα, γιατί όταν έχετε ικανοποιημένους πολίτες είστε και εσείς ικανοποιημένοι, πιστεύω. Έτσι ακριβώς, κύριε Πάσχε. Κύριε Τουμπέκη, να ρωτήσω κάτι άλλο, εκτός τώρα κλίματος, έτσι, όχι εκτός κλίματος οικονομικού, αλλά εντός πολιτικού και δημοτικού κλίματος. Αύριο ο Δήμαρχος του Πειραιά στις 6.30 ώρα το απόγευμα στο ΝΟΛΠ θα κάνει σημαντικές εξαγγελίες που θα αφορούν φυσικά το μέλλον του στον Πειραιά. Εσείς τι πληροφόρηση έχετε για αυτό το πράγμα? Τι θα ανακοινώσει ο Δήμαρχος αύριο? Ξέρετε κάτι? Καταρχήν αυτά που θα ανακοινώσει τα ξέρει μόνο ο Δήμαρχος. Εγώ σίγουρα ξέρω ότι ο Δήμαρχος μας, ο Βασίλης ο Μιχαλολιάκος, έχει και πολλά να πει, αλλά κυρίως έχει πολλά να δείξει. Μάλιστα, σωστό. Κανένας πειριώτης σε καμία πειριώτισσα δεν ξεχνά πώς ήταν η πόλη μας
όταν αναλάβαμε ως Δημοτική Αρχή το Γενάρη του 2011. Επίσης, όλοι οι πειραιώτες και όλες οι πειραιώτισσες αναγνωρίζουν τη μεγάλη προσπάθεια που έχει γίνει όλα αυτά τα 3,5 χρόνια. Προσπάθεια που γίνεται παρόλο το δυσμενές οικονομικό περιβάλλον που ζούμε. Προσπάθεια σε όλους τους τομείς. Εμείς φυσικάζουμε ούτε λεπτό. Δεν χαλαρώνουμε καθόλου, γιατί είναι μεγάλη ευθύνη που νιώθουμε και μεγάλη τιμή να υπηρετούμε αυτή την πόλη. Ας μην πούμε περισσότερα όμως, κύριε Παρασκευά, ας μιλήσει καλύτερα. Ας μιλήσει ο ίδιος. Έτσι. Ας μιλήσει αύριο στις 6.30 το απόγευμα στον ΟΛΠ ο προτεργάτης αυτής της μεγάλης αναγέννησης της πόλης, ο Βασίλης ο Μιχαλολιάκος. Είμαι σίγουρος ότι στο αυριανό κάλεσμα οι πειραιώτες θα δώσουν ένα πολύ μεγάλο παρόν. Να ξέρετε ότι και εγώ και όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι είμαστε υπερήφανοι που συμμετέχουμε σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Θεωρώ ότι ο Πειραιάς έχει βρει τον βηματισμό του και αυτό το διαπιστώνει ο καθένας κάθε μέρα και σε κάθε σημείο αυτής της πόλης. Θέλουμε περισσότερα, θέλουμε ακόμα καλύτερα, δεν επαναπαυόμαστε, γιατί τίποτα δεν είναι αρκετό για την πόλη που αγαπάμε. Πιστεύω, είμαι σίγουρος ότι αύριο το απόγευμα στις 6.30 ώρα στον ΟΛΠ οι πειραιώτες θα μιλήσουν. Βεβαίως. Θα περιμένουμε λοιπόν. Εσείς θα είστε υποψήφιος, κύριε Ντουμπέκη, πάλι? Νομίζω ναι, θα είμαι υποψήφιος με πολύ μεγάλη χαρά. Είναι μεγάλη τιμή να βρίσκομαι κοντά στον Δήμαρχο τον Βασίλη τον Μιχαλολιάκο. Τι ήταν αυτό που δεν πρόλαβε ή θα θέλατε να κάνει και δεν έκανε ο Βασίλης ο Μιχαλολιάκος? Ακούστε να δείτε. Αντιμετωπίζουμε πολλά προβλήματα. Πολλά κάναμε. Πολλά θέλαμε να κάνουμε, αλλά για διάφορους λόγους δεν έχουν γίνει. Επίσης, αυτό που μπορώ να πω, ότι έχουμε κάνει και λάθη και παραλήψεις. Κάθε μέρα αγωνιζόμαστε. Δεν είναι ένα, είναι πολλά. Και πολλές φορές, και αυτό το διαπιστώνουν οι πειραιώτες, ρισκάραμε. Από ένα πολύ απλό παράδειγμα. Τελευταία. Ο Δήμαρχος πήρε την απόφαση, κάτι το οποίο για πολλά χρόνια δεν έγινε. Για πολλά χρόνια ήταν τα σχέδια στα συρτάρια, να γίνει μονοδρομή στο Πειραιά. Πολλοί τον κατηγορήσανε ότι 2-3 μήνες πριν τις εκλογές παίρνει αυτή την απόφαση, κάνει τις μονοδρομήσεις. Όμως δεν δίστασε, προχώρησε. Μόνο έτσι μπορούμε να αλλάξουμε πράγματα σε αυτή την πόλη και μπορώ να σας πω, μόνο έτσι μπορούμε να αλλάξουμε πράγματα σε αυτή τη χώρα. Όταν αγωνιζόμαστε, όταν παλεύουμε, όταν ρισκάρουμε. Και όταν δεν ακούμε τι λένε αριστερά και δεξιά, αλλά ακούμε μόνο τη συνείδησή μας και τους ανθρώπους που υπηρετούμε, την πόλη που υπηρετούμε. Σωστό, γιατί ακριβώς εγώ πιστεύω ότι αυτή την αντιμετώπιση πρέπει να έχει κάθε δημοτική αρχή απέναντι στους πολίτες. Γι' αυτό και πιστεύω ότι είναι και αυτό πιστεύω είναι και το μυστικό της επιτυχίας της σημερινής δημοτικής αρχής, η οποία έχει δώσει δείγματα γραφής, έχουν γίνει απόλυτα κατανοητά από τον κόσμο και φαίνονται καθημερινά. Η καθημερινότητα είναι ο μεγαλύτερος κριτής και αυτό φυσικά πιστεύουμε ότι θα φανεί και στις εκλογές. Κύριε Ντουμπέκη, ευχαριστούμε για τη συνομιλία, ευχαριστούμε για την επαφή που είχαμε μαζί σας, για τα όσα μας είπατε. Πραγματικά ακούσαμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα σήμερα, εξαιρετικά ενδιαφέροντα πράγματα. Ελπίζουμε στο μέλλον κάποια στιγμή, είναι βέβαια τώρα πια θα αρχίσει και η προεκλογική περίοδος, αλλά πάντα θα έχουμε την ευκαιρία να τα λέμε. Θα αρχίσει και μεγαλύτερος αντίλογος τώρα. Ναι. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μιλήσει ο Δήμαρχός μας αύριο. Και εδώ είμαι να τα ξαναπούμε και να συμπληρώσω οτιδήποτε θέλετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ που σας άκουσα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.